Καλησπέρα και από μένα. Εγώ λοιπόν είμαι λογοπαθολόγος, λογοθεραπεύτρια, αλλά πριν από 1 χρόνο ήμουν δημόσιος υπάλληλος, ήμουν νοσηλεύτρια στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, στο τμήμα των επιγόντων περιστατικών για 18 ολόκληρα χρόνια. Όπως καταλαβαίνετε, έχει γίνει η αλλαγή και από δημόσιος υπάλληλος έγινα επιχειρηματίας. Άνοιξα τη δική μου ατομική επιχείρηση και λειτουργώ ως λογοπαθολόγος ελεύθερα πλέον. Πριν όμως από όλα αυτά και παράλληλα, είμαι και εγώ μητέρα 3 παιδιών, 27 χρονών, 21 και 16. Και απλά τα αναφέρω για να σας αποδείξω ότι οι σπουδές, η εργασία και η μητρότητα ήταν παράλληλοι ρόλοι σε μία διαδρομή, που φυσικά, κοιτώντας προς τα πίσω, εγώ δεν αναγνωρίζω εμπόδια. Γιατί απλά αυτό που αναγνωρίζω είναι μια κουλτούρα ανθρώπων, οργανισμών και συστημάτων που διέπονταν από συγκεκριμένες στερεοτυπικές συμπεριφορές, συγκεκριμένα εμπόδια που έθεταν οι ίδιοι, αλλά δεν ήταν δικά μου. Οπότε εγώ έμεινα σταθερή στο πραγματικό όραμά μου, αλλάζοντας μέσα από τις αλλαγές, χωρίς ποτέ να χάσω το στόχο μου. Που ο στόχος μου ήταν ένας και μοναδικός. Να προσπαθήσω να αλλάξω, να εξελιχθώ ως επαγγελματίας, οτιδήποτε και αν σήμαινε αυτό, ότι θα έπρεπε να αλλάξω κατεύθυνση ή να κάνω περισσότερα πράγματα, να γίνω καλύτερος άνθρωπος και φυσικά και καλύτερη μητέρα. Έτσι λοιπόν, σε αυτή τη διαδρομή προς τα πίσω, αυτό που αναδείχθηκε με την απόφαση της παραίτησής μου ήταν πραγματικά ποια είναι η κουλτούρα όλη αυτή που υπάρχει και δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε, δηλαδή να επιχειρήσουμε. Γιατί το επιχειρήν δεν είναι τίποτα άλλο από την προσπάθεια ο καθένας να δείξει τον καλύτερο εαυτό του, να αποδείξει και να παράγει τις πραγματικές γνώσεις και να τις θέσει σε εφαρμογή. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, τα ερωτήματα που ήταν πώς αφήνει τη σταθερότητα, πώς αφήνει ένα μόνιμο εισόδημα, πού πάει μόνη της, πώς αλλάζει μετά από 18 χρόνια. Θα σας πω όμως, αυτά δεν ήταν ερωτήματα που τέθηκαν μόνο από οικείους και φίλους. Το αξιοπερίεργο για μένα ήταν όταν αυτές τις ερωτήσεις μου τις έθεταν άνθρωποι που ήταν σε οργανισμούς και υπηρεσίες που αναγκαστικά θα έπρεπε να αποτανθώ προκειμένου να δημιουργήσω τη νέα μου επιχείρηση. Οπότε τους έκανε εντύπωση μια τέτοια απόφαση, όπως και οι επιχειρήσεις κλείνουν. Εσύ πού πας να ανοίξεις? Μετά από τόσα χρόνια έχεις ξεχάσει το πτυχίο σου. Λοιπόν, σε όλα αυτά θα σας πω, εγώ απλά μπορούσα να απαντήσω με λογικά επιχειρήματα. Το ότι είμαι μητέρα δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να είμαι επαγγελματίας. Το ότι έχω κάποιες σπουδές δεν σημαίνει ότι τις ξέχασα, ότι τις έβαλα στο ντουλάπι ή στο σιρτάρι. Ήμουνα ενεργή πάντοτε. Το ότι είμαι μονογονεϊκή οικογένεια δεν σημαίνει ότι υπολείπομαι, αλλά ότι μπορώ να δημιουργήσω καινούργιες ευκαιρίες και να τα κάνω με διαφορετικό τρόπο. Το ότι υπήρχε ένας σταθερός μισθός ή μια μόνιμη κατάσταση, αυτό δεν εξασφαλίζει την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικού και οικογενειακού βίου. Η ισορροπία, θέλω να πω σε αυτό το στάδιο, είναι μια δυναμική ισορροπία, που ασχέτως που εργάζεται ο καθένας, είναι δικιά του πρόκληση το να βρει ακριβώς αυτή την ισορροπία. Και η ισορροπία μπορεί να έρθει όταν το σύστημα δεν το αφήνουμε να λειτουργεί εναντίον μας. Επομένως, έχουμε κύριο μερίδιο ευθύνης για την ισορροπία αυτή. Δυστυχώς, είτε στο δημόσιο είτε στο ιδιωτικό τομέα, η ισορροπία αυτή για να επιτευχθεί είναι χρόνος που θα πρέπει η γυναίκα να αποφασίσει πώς θα το μοιράσει και μπορεί να κοστίζει. Και αυτό που δεν έχουμε καταλάβει είναι ότι ο χρόνος έχει ένα κόστος που δεν το έχουμε μάθει να το υπολογίσουμε. Είτε είναι ο χρόνος που αφιερώνουμε στην εργασία μας και μπορεί να είναι οι εργατόρες που δεν υπολογίζουμε πόσο κοστίζουν πραγματικά, μπορεί να είναι οι σπουδές μας που δεν υπολογίζουμε πόσο κοστίζουν ή πόσο πρέπει να τις κοστολογήσουμε εμείς οι ίδιοι.
ο χρόνος που στερούμαστε από την οικογένεια για να την αφιερώσουμε κάπου αλλού, ή ο χρόνος της ξεκούρασης, που είναι πολύ σημαντικός για να μπορέσουμε να διεκπεραιώσουμε όλους τους ρόλους μας. Ο χρόνος λοιπόν και η ισορροπία δεν είναι απλά πολυτέλεια, είναι προϋπόθεση για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε και να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στους πολλαπλούς ρόλους. Συνεχίζοντας, απλά θα σας πω μερικά από τους περιορισμούς επίσης που εγώ συνάντησα και θα έπρεπε να τα απεξέλθω. Το ότι υπάρχει ένας σταθερός μισθός πάντοτε δεν εξασφαλίζει και την εξέλιξη. Ή πολλές φορές δεν λαμβάνει υπόψη την πραγματική αξία της γνώσης και τις δεξιότητες του κάθε υπαλλήλου. Φυσικά υπάρχει το στερεότυπο ότι πάντοτε μια μητέρα θα πρέπει να βάζει σε προτεραιότητα το παιδί. Το ίδιο όμως θα σας πω και ένας πατέρας. Τα παιδιά έχουν πάντοτε δύο γονείς, έχουν πατέρα, μητέρα, οπότε δεν καταλαβαίνω γιατί θα έπρεπε να αναλάβω μόνο αυτό και δεν θα έπρεπε να είμαι και επαγγελματίας. Και ένα από τα βασικά στερεότυπα που άκουσα από πάρα πολύ νωρίς είναι ότι οι γυναίκες δεν κάνουν για το επιχειρήν. Ωραία, θα μιλήσω λίγο με πιο επιχειρηματικούς όρους. Αν μια γυναίκα που έχει 3 παιδιά, έχει κάνει 2 πτυχία, έχει κάνει μεταπτυχιακά, συνεχίσει να εξελίσσεται, κάνει επιμορφώσεις, αν αυτό δεν λέγεται διαχείριση πόρων, διαχείριση χρόνου, στρατηγικός σχεδιασμός, προγραμματισμός, θα σας πω, αν δεν λέγεται λήψη αποφάσεων σε καταστάσεις κρίσεως, αν δεν λέγεται οργάνωση και διοίκηση, τότε τι ακριβώς λέγεται? Είναι πολύ απλά. Θα σας πω μέχρι τώρα ότι εγώ συνεχίζω πραγματικά να μένω σταθερή στην απόφασή μου και να μένω, όπως είπαν και προηγουμένως, επαρχία. Ένας άλλος περιορισμός που ακούστηκε, ότι οι γυναίκες που είμαστε στην επαρχία είμαστε απομονωμένες και δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Θα πω ότι μπορεί να μην έχουμε τόσο σημαντική στήριξη, τόσο οργανωμένη στήριξη, αλλά θα πω ότι τις ευκαιρίες όντως τις δημιουργούμε μόνες μας. Εγώ, παρόλο λοιπόν που μένω Πάτρα, δραστηριοποιούμε στην Οβριά, ακόμα πιο έξω από το κέντρο. Και ήταν επιλογή μου. Αλλά θα πω, αυτό δεν έγινε ποτέ περιορισμός στο τι θα κάνω και το τι θα επιλέξω, όπως έχω καταφέρει τα τελευταία τουλάχιστον 6 χρόνια να μπορώ να συνεργάζομαι με τον Όμιλο Ποδοσάκη, να παρέχω υπηρεσίες coaching σε άλλες εταιρείες που βρίσκονται μακριά από την Πάτρα ή να προσφέρω υπηρεσίες λογοθεραπείας σε οργανισμούς και σε ανθρώπους που βρίσκονται μακριά από την πόλη μας. Επομένως, η ηλικία, γιατί ακούστηκε και αυτό, ότι υπάρχει περιορισμός στην ηλικία, γιατί σε αυτήν την ηλικία θα πρέπει να μάθουμε να υπολογίζουμε πολύ καλά το χρόνο μας. Γιατί μπορεί να ήμουν 18 χρόνια στο δημόσιο, αλλά θέλω τουλάχιστον άλλα 18 χρόνια εργασίας. Θεωρώ ότι όλοι έχουμε το δικαίωμα να αποφασίζουμε το πώς θα αξιοποιήσουμε αυτό το χρόνο. Επομένως, κλείνοντας, συνοψίζοντας, από τη μεριά μου θα σας πω ότι ο κάθε άνθρωπος μπορεί να αποφασίζει να κάνει αλλαγές, να αλλάζει την καριέρα του, να παίρνει αποφάσεις για πώς θα διαθέσει το χρόνο του, το χώρο του, να διεκδικεί το χώρο του και να μπορεί να διεκδικεί καλύτερη ποιότητα ζωής και εργασίας σε συνθήκες που ήδη υπάρχουν. Αυτό που μου έδωσε η επιχειρηματικότητα και επέλεξα τελικά το επιχειρήν είναι ότι υπάρχει μια ευελιξία που μπορώ να προσαρμόζομαι στις πραγματικές ανάγκες της οικογένειάς μου, να μπορώ να είμαι επιχειρηματίας, επαγγελματίας, χωρίς να περιορίζομαι από τη μητρότητα και να είμαι μητέρα χωρίς να περιορίζομαι από το επάγγελμά μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο.